Και για να ενημερωθούμε ακόμα περισσότερο, επειδή τις ψάχνουμε τις αισιόδοξες ειδήσεις, το ξέρετε, θα πεταχτούμε μέχρι το Πανεπιστήμιο Πατρών για να συνομιλήσουμε. Μάλλον όχι, θα το πιάσω από αλλού το θέμα. Κάθε φορά που βλέπω μία είδηση, όπως αυτή τώρα, ας πούμε, στον πολιτισμό του skypatras.gr, λέει ξεκίνησε τη Δευτέρα 28 Μαΐου το παιδικό φεστιβάλ που διοργανώνει για τρίτη συνεχή χρονιά το Τμήμα Επιστημών της Εκπαίδευσης και της Αγωγής στην προσχολική ηλικία του Πανεπιστημίου Πατρών, στο οποίο συμμετέχουν περισσότερα από 250 παιδιά προσχολικής ηλικίας από νηπιαγωγεία του Δήμου της Πάτρας κτλ. Και αναρωτιέμαι κάθε φορά πίσω από κάθε τέτοια είδηση τι δουλειά υπάρχει και πόσος κόσμος έχει εργαστεί για να υλοποιηθεί αυτό που εμείς διαβάζουμε έτσι τόσο απλά. Στην συγκεκριμένη περίπτωση αυτό έχει ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον, γιατί είναι οι φοιτητές και οι φοιτήτριες του τμήματος που προσκαλούν και τα παιδιά και εμάς τους μεγάλους. Θα μιλήσουμε λοιπόν με κάποιο πρωτοετή από την ομάδα εργασίας που έστησε αυτό το πολύ ωραίο παιδικό φεστιβάλ. Έχουμε τον κύριο Γιώργο Σαρή στην Δεν τον έχουμε γιατί η τεχνολογία αλέως απεφάσισε, οπότε θα ξαναδοκιμάσουμε και όλα θα είναι καλύτερα. Το φεστιβάλ αυτό ξεκίνησε τη Δευτέρα όπως σας ενημερώσαμε και ολοκληρώνεται αύριο. Το 250 παιδιά ήταν πέρυσι. Φέτος έχουν συμμετάσχει μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε πολλά περισσότερα και μέχρι την ολοκλήρωσή του φαντάζομαι ότι θα είναι ακόμα πιο πολλά. Λοιπόν, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες του τμήματος έχουν σχεδιάσει εργαστήρια, ας πούμε εργαστήρια, και υλοποιούν καθημερινά 10 με 12 δημιουργικές δραστηριότητες που αφορούν αφήγηση παραμυθιών, τα δικαιώματα του παιδιού, σαφώς παιχνίδια, δεν το συζητάμε, και ας ελπίσουμε ότι η τεχνολογία θα είναι πιο φιλική και καλή μαζί μας. Είναι όντως, Κώστα μου, φιλική και καλή? Έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Γιώργο Σαρή, ο οποίος μετέχει ως πρωτοετής στην ομάδα εργασίας. Καλησπέρα σας από το στούντιο. Καλησπέρα. Έχει ολοκληρωθεί και το σημερινό ωράριο, ας πούμε? Ναι, έχει ολοκληρωθεί από τις 12 η ώρα το μεσημέρι. Μάλιστα. Και πόσα παιδιά έχουν, κύριε Σαρή, μέχρι τώρα παρελάσει και συμμετάσχει πολύ περισσότερο? Ναι, είναι διαφορετικά παιδιά κάθε μέρα που έρχονται, αλλά κατά μέσο όρο κάθε μέρα έχουμε γύρω στα 150 παιδιά. Χαρά. Η χαρά του παιδιού. Κάπως έτσι. Ναι. Τι περιλαμβάνει η αυριανή μέρα και μετά θα πάμε σε μια σχετική αποτίμηση των προηγουμένων ημερών. Ορίστε. Τι περιλαμβάνει, λέω, η αυριανή μέρα που ολοκληρώνεται το φεστιβάλ αυτό και μετά θα πάμε και σε μια αποτίμηση από τη Δευτέρα μέχρι σήμερα. Ναι. Βασικά η αυριανή μέρα περιλαμβάνει ό,τι και οι προηγούμενες. Δηλαδή τώρα οι δραστηριότητες που ακολουθούμε είναι κάποιες συγκεκριμένες. Βέβαια αύριο θα έχουμε και κάτι επιπλέον, μια παράσταση από τους μυθοπεριπατητές. Θα είναι μια επιπλέον μία ώρα σχεδόν για όλα τα παιδιά. Αλλά κατά τα άλλα θα είναι οι ίδιες δραστηριότητες με... Ωραία, να μας τις πείτε λοιπόν. Ναι. Πώς ξεκινάει δηλαδή το πρόγραμμα ώρα 10? Το πρόγραμμα ξεκινάει καταρχάς κάθε μέρα από τις 10 μέχρι τις 12 το μεσημέρι. Έρχονται τα παιδιά στο πανεπιστήμιο, τα χωρίζουμε βασικά σε κάποιο συγκεκριμένο αριθμό ατόμων για κάθε ομάδα και τα μοιράζουμε σε κάθε ομάδα που είναι κάποιοι φοιτητές και θα ακολουθήσουν κάποιο συγκεκριμένο έργο. Τώρα οι ομάδες που έχουμε είναι τα σχήματα και χρώματα, έχει να κάνει με τη μουσική, τη δραματοποίηση, τα δικαιώματα των παιδιών, μαθηματικά, κινητικά παιχνίδια, ξέχασα κάποιο, δεν ξέρω, και την αφήγηση. Είναι η πρώτη χρονιά, πρωτοετής είστε, είναι η πρώτη σας επαφή με τόσο μεγάλο αριθμό παιδιών, κύριε Σαρή?
Ασφαλώς. Για εμάς που είμαστε πρωτοετής και κάποιοι δευτεροετής, ναι, είναι η πρώτη επαφή με το χώρο αυτό. Ερχόμαστε βέβαια σε επαφή και είναι καλό αυτό γιατί αποκτούμε τις πρώτες μας εμπειρίες. Βεβαίως έχουμε και την βοήθεια και υποστήριξη από μεγαλύτερα έτη ή και από μεταπτυχιακούς που έχουμε κάποια άτομα που μας συμβουλεύουν, συμμετέχουν και αυτά τα παιδιά μαζί μας. Και η ομάδα δηλαδή εργασίας, η ομάδα εργασίας αποτελείται από πόσα άτομα, από πόσους συμφοιτητές και συμφοιτητριές? Κατά μέσο όρο κάθε ομάδα περιλαμβάνει γύρω στα 8 άτομα τη μέρα, οι οποίοι μπορεί να είναι από οποιοδήποτε έτος και είτε μεταπτυχιακοί, δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Έχουμε χωριστεί... Καλά, η αγάπη σας για τα παιδιά είναι δεδομένη από τη στιγμή που επιλέξατε να φοιτήσετε σε μια τέτοια σχολή. Αυτό δεν τίθεται προς συζήτηση. Είναι επιλέξαμε και αυτή τη σχολή. Ακριβώς. Αν κάποιος δεν αγαπούσε τα παιδιά, γιατί δεν θα να κάνει να εκεί, ναι, τον Ηρώδη θα έπαιζε, δεν γίνεται. Μάλιστα. Και μέχρι τώρα η ανταπόκριση, δηλαδή γιατί έχετε πια από Δευτέρα που έχουν ξεκινήσει οι εκδηλώσεις μέχρι σήμερα Πέμπτη, πρέπει να έχει περάσει, όπως μας είπατε, δηλαδή μεγάλος αριθμός, αλλά η ανταπόκριση και η συμμετοχή των παιδιών ποια ήταν? Το ευχαριστώ. Σημαντική. Έχουν έρθει το 480. Το έχουν ευχαριστηθεί τα παιδιά, αυτό ρωτώ τελικά. Ναι, πολύ. Πάρα πολύ. Φαίνεται, διασκεδάζουν είτε ζωγραφίζοντας, είτε παίζοντας στα κινητικά παιχνίδια, είτε παίζοντας μουσική στο συγκεκριμένο εργαστήριο. Γενικά με ό,τι δραστηριότητες φαίνεται, διασκεδάζουν. Και οι ηλικίες ακριβώς είναι νηπιαγωγία ή είναι και πρώτη τάξη δημοτικού? Όχι μόνο νηπιαγωγείο. Έχουμε και το παιδικό σταθμό που είναι πάνω από το πανεπιστήμιο, το τμήμα μας. Επικύλουν οι ηλικίες από 3 χρονών, 4, 5 και έχουμε και... Αν μπορείτε μην απομακρύνεστε από το ακουστικό. Ναι, επικύλουν οι ηλικίες, λέω, είναι από 3, 4, 5 χρονών. Και έχουμε και παιδάκια από το πρώτο δημοτικού, από το πρώτο ειδικό δημοτικό Πάτρας. Μάλιστα. Το ιδιαίτερο αυριανό με τους μυθοπεριπατητές, θα μπορέσετε λίγο να μας βάλετε στην ιδέα τι ακριβώς είναι? Σε αυτό δεν θα μπορούσα να σας βοηθήσω γιατί δεν έχω ασχοληθεί ο ίδιος με το συγκεκριμένο. Όμως ιδέα και εικόνα έχετε? Ναι, πείτε μου. Ναι, είναι εδώ όμως μαζί μου κάποια άτομα από την συγκεκριμένη ομάδα, θα μπορούσα πολύ ωραία, χαιρόμαστε πάρα πολύ. Θα μπορούσατε να μας δώσετε κάποιον να μιλήσουμε? Βεβαίως. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας από το στούντιο του Sky, αλλά θα θέλαμε και το όνομά σας. Και είναι πολύ ωραία, αυτά έχουν οι ζωντανές εκπομπές. Μάρα Καλατζή. Κυρία Καλατζή, η ομάδα που έχετε συστήσει αποτελείται από πατρινούς, από μη πατρινούς, αλλά κυρίως αγαπούν τα παραμύθια. Πώς βρεθήκατε και έχετε γίνει μύθοπεριπατητές? Βρεθήκαμε στο 4ο έτος, οι περισσότεροι στη σχολή των υπηαγωγών της Πάτρας. Από εκεί ξεκίνησε όλο το ταξίδι με τα παραμύθια. Είμαστε και παιδιά από την Πάτρα, αλλά και παιδιά από την υπόλοιπη Ελλάδα. Καλά, μας κάνετε, σας κάνουμε παρέα, σας παίζουμε, δεν θα πάρουμε τα κουβαδάκια μας να πάμε αλλού. Και ουσιαστικά η πρώτη μας συνάντηση έγινε στο 4ο έτος. Και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε ως απόφοιτοι παιδαγωγικών σχολών και νηπιαγωγοί και δάσκαλοι. Και ασχολούμαστε με τα παραμύθια, με αφήγηση και τη δραματοποίησή τους. Να σας ρωτήσω, κυρία Καλατζή, αυτό γίνεται μόνο στην Πάτρα ή σας καλούν και σε άλλες πόλεις και πηγαίνετε ως ομάδα? Μας καλούν και από άλλες πόλεις ως ομάδα, ναι. Και αύριο... Ναι, πείτε παρακαλώ. Ασχολούμαστε και με προγράμματα θεατρικού παιχνιδιού, οπότε... Μάλιστα. Ναι. Έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι βέβαιο αυτό. Και ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον φαντάζομαι θα έχει να σας κοιτάζουν με ανοιχτά στόματα τα παιδάκια και να χάνονται μέσα στην πλοκή του μύθου. Αύριο τι προγραμματίζετε? Αύριο έχουμε προγραμματίσει 3 παραμύθια. Ουσιαστικά το θέμα τους είναι αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα
Και... δεν είναι τόσο παραμύθι αυτό, εφιάλτη μου κάνει, αλλά... όχι, τελικά είναι παραμύθι και τα παραμύθια μπορούν να μας το πούν με πολύ ωραίο τρόπο. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δηλαδή θα προσπαθήσουμε ακόμα και στα πολύ μικρά παιδιά να το νιώσουν αυτό και να αποδείξουμε ότι αυτός ο προβληματισμός δεν αφορά μόνο μεγάλους, αλλά μπορούν και τα πιτσιρικάκια να το καταλάβουν. Και ίσως μέσα από το δρόμο του παραμυθιού να βρουν και διεξόδους και λύσεις και να απαλύνουν λίγο τη μαυρίλα των καιρών. Αυτό σίγουρα είναι αυτό που πιστεύει η ομάδα μας. Ότι μέσα από τα παραμύθια σίγουρα μπορούμε να καταλάβουμε πολλά περισσότερα από ό,τι την τηλεόραση, από τα μέσα και από όλα αυτά που ακούμε. Και εμείς μαζί σας αυτό. Οπότε ελπίζουμε να το περάσουμε αυτό και στα πιτσιρικάκια. Υπάρχει κάποιος προγραμματισμός πέραν των εκδηλώσεων στο πλαίσιο του παιδικού φεστιβάλ για την ομάδα σας αποκλειστικά, για να βγείτε πιο έξω στην πόλη, στα άμεσα σχέδιά σας? Είχαν προηγηθεί κάποιες εμφανίσεις και σε προηγούμενα φεστιβάλ. Προς το παρόν δεν έχουμε πει για κάτι επόμενο μέσα στο καλοκαίρι. Υπάρχουν διάφορα πράγματα στο μυαλό μας, αλλά προς το παρόν δεν... Εμείς να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία σε ό,τι σχεδιάζετε και μήπως πρέπει να αρχίσετε να διηγήσετε παραμύθια και σε εμάς τους μεγαλύτερους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και μακάρι και ελπίζουμε να είστε και αύριο να σας τα διηγηθούμε από κοντά. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας και χαρά σας.